Εδώ βλέπουμε μία ελιά πως είναι πριν κλαδευτεί. Είναι γεμάτη κλαδιά, μπουκωμένη όπως λέμε, με κορμούς με βραχίονες μέσα που θέλουν αφαίρεση και με φαγάδες, λέμαργα, βλαστάρια που επίσης πρέπει να τα αφαιρέσουμε. Θα κοιτάξω για να αφήσω από μέσα βλαστάρι τώρα από τις δύο, αλλά πάλι αυτό μου κάνει για κόψιμο. Αυτά τα δύο, αλλά όχι φέτος, να αφήσω κλάρες έτσι. Να γίνουν αυτά, να πάρω από αυτό περισσότερο. Ναι. Και την άλλη χρονιά μπορεί να αφαιρέσω. Μόνο αυτό εδώ, μένει αυτό. Αν βλέπω ότι έχει γεμίσει άλλο από εκεί, μένει αυτό μονό και φεύγει και το άλλο από κάτω. Μάλιστα. Για να μείνει μονό. Κατάλαβα. Για να μείνει μονό. Θέλει λοιπόν σιγά σιγά, θέλει σχεδιασμό αυτό. Θέλει, ναι βέβαια. Να μείνει το απαραίτητο, πάντα κοιτάμε στο δέντρο. Ούτε υπερβολικά πολύ, ούτε και να κοπεί υπερβολικά δηλαδή. Υπάρχουν διάφορα είδη κλαδέματος. Κοίταξε, το επάγγελμα δεν έχει τέλος ποτέ. Η μαστοριά. Ναι. Και ο καθένας κάνει το δικό του, έχει το δικό του τρόπο, όχι το δικό του. Ναι. Ας πούμε βλέπω ρε παιδί μου άλλες ελιές οι οποίες είναι σαν στρογγυλές, σαν ομπρέλα γύρω γύρω. Είναι άνθρωποι που τα θέλουν έτσι. Ναι. Άλλες είναι που βλέπεις ότι έχουν ποδιές μέχρι χαμηλά. Ναι. Άλλες έχουν 3 κορμούς από κάτω που ξεκινάνε, χωρίζουν, σταυρώνουν στα 3. Το ωραίο είναι να ξεκινήσει μονό. Μονό και να σταυρώνει πάνω. Μονό, αυτό γίνεται και μεγάλο και ωραίο δέντρο. Ναι. Το ωραίο. Και πιο καλά. Και για σένα δηλαδή. Το μονό μετά σταυρώνει, όταν διασταυρωθεί, πόσους κορμούς το αφήνεις πάνω που διασταυρώνεται? 3 το πολύ. Κοίτα τι ωραίο δέντρο είναι αυτό. Άμα κοιτάξεις ένα που είναι με 3 από κάτω και ένα με 3 από ψηλά και ανοίγει έτσι, κοίτα. Αυτό είναι πολύ πιο μεγάλο από ένα που να είναι με 3 από κάτω. Και αυτό είναι πάλι με ένα. Κοίτα που είναι αυτό με 3 από κάτω. Δεν έχει αδύνατα. Αυτό τα έχει μόνο κλάρες, κούτσουρα. Ναι. Δεν μπορούσα να του κάνω κάτι άλλο. Αυτό γίνεται ωραίο δέντρο και για σένα, αλλά και σαν δέντρο για παραγωγή. Μάλιστα. Δηλαδή στο μονό κορμό έχεις λιγότερο ξύλο, πιο πολύ βλαστάρι. Ένα μέτρο και εκεί αγίζεις. Και παίρνεις βλαστάρια πολλά. Ναι. Και εκεί τα ανοίγεις πάλι. Και εδώ, ναι. Αυτά θα γύρουνε προς τα κάτω τα βλαστάρια. Βέβαια. Αυτά θα φορτωθούν και θα γέρνουνε κάτω. Και εδώ πάνω ανεβαίνουμε, βγάζουμε αυτό που είναι σαν καπέλο που λέμε εμείς. Ποιο λες που είναι σαν καπέλο? Σαν καπέλο είναι αυτό εδώ. Από αυτά δεν έχεις καρποφόρο τίποτα να εκμεταλλευτείς για φέτος? Είναι βλασταράκια μικρούλια. Μπορεί να έχει καρποφόρο αυτή η κλάρα. Ναι. Όχι ότι δεν έχει. Απλά είναι απαραίτητο για κόψιμο. Μάλιστα. Είναι απαραίτητο γιατί δεν μπορεί να πάρει ανάσα για από κάτω. Αρχίζει και γεμίζει περισσότερα ξερά για από κάτω. Μάλιστα. Γιατί δεν μπαίνει φως στο δέντρο. Μπορεί να είναι πολλές οι κλάρες από αυτά που κόβουμε καρποφόρα, αλλά δεν μπορείς να τα αφήσεις γιατί άμα τα αφήσεις έτσι μπορείς να πάρεις και φέτος, αλλά θα πληρώσεις περισσότερα μεροκάματα στο μάζεμα. Γιατί θα ταλαιπωρείται ο εργάτης εκεί για να σου βγάλει τη δουλειά, ούτε δουλειά θα βγει πολύ μετά, αλλά για σένα θα γίνει ζημιά στο δέντρο γιατί θα το χτυπήσει πολλές φορές. Το ψαλίδι δηλαδή τι καλύτερο έχει? Το ψαλίδι το ψήλο καθαρίζει που λέει ο λόγος. Περισσότερο μπαίνει για εκεί που δεν μπαίνει το πληρώνει, το χέρι. Πάντα τις κλάρες. Αυτό δεν θα γύριζε άμα το άφηνες? Όχι. Το χοντρό το τελείωσε τώρα? Ναι, μόνο λίγο ψηλό μου δίνει εδώ να κάνω αυτό. Μάλιστα. Και τελειώνουμε. Και έτσι βλέπουμε την ελιά πως έγινε μετά το κλάδεμα. Ναι.